Ο κύριος Χρόνης Παπαβραμίδης, γνωστός γέννημα θρέμα ελευθεριώτης, σωστά κύριε Παπαβραμίδη? Ελευθεριώτης. Όχι ένας ακόμα υποψήφιος, γιατί εσείς έχετε δώσει δείγματα στην τοπική αυτοδιοίκηση, δεν είναι η πρώτη φορά που συμμετέχετε κύριε Παπαβραμίδη. Έβδομη κύριε Μαυρόπουλο, έβδομη φορά. Έβδομη. Και αυτή την Κυριακή λοιπόν συμμετέχετε μαζί με τον κύριο Καμαρινό στην εκλογική διαδικασία. Πείτε μας δύο κουβέντες για αυτή την καινούργια προσπάθεια. Κύριε Μαυρόπουλε, σας είπα και προηγουμένως, είναι η 7η φορά και ο λόγος για τον οποίο ξανακατεβαίνω είναι για τα προβλήματα της περιοχής. Είναι τεράστια, μεγάλα και νομίζω ότι με τις μικρές μου δυνάμεις μπορώ να βοηθήσω τον τόπο. Έχουμε μεγάλη ιστορία στην περιοχή. Εγώ εδώ παντρεύτηκα, Πόντιος. Εδώ γέννησα τα παιδιά μου και τα βάπτισα. Εδώ είναι όλη μου η επαγγελματική δραστηριότητα. Εδώ γεννήθηκα που λένε και εδώ μάλλον θα πεθάνω. Σημαδιακό το γεγονός ότι βρισκόμαστε και μπροστά στο μνημείο του Ποντιακού Ελληνισμού. Το ωραιότερο μνημείο της γενοκτονίας, για να μας θυμίζει τι και πώς, σε όλη τουλάχιστον τη Βόρεια Ελλάδα. Ναι. Σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα. 100 χρόνια κλείνουμε, τα ξέρουμε όλοι, τα ζούμε καθημερινά. Τα προβλήματα λοιπόν για τα οποία με ανάγκασαν, με όθησαν, με οδήγησαν να ξανακατεβώ και να στρατευτώ αυτή τη στιγμή, είναι πρώτα απ' όλα η ανυπαρξία της περασμένης διοίκησης. Δεν έκανε απολύτως τίποτε, άφησε τα πράγματα όλα να πάνε με αυτόματο οδηγό. Ειδικά δε μετά την ενοποίηση των δύο Δήμων, του Δήμου Ελευθερίου Κορδελιού που βρισκόμαστε και του Δήμου Ευόσμου που βρίσκεται δίπλα μας, τα προβλήματα είναι τεράστια. Έχουμε τον δεύτερο μεγαλύτερο Δήμο σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα, τον μικρότερο πληθυσμιακά σε όλη την Ευρώπη. 35 ετών ο μέσος όρος ηλικίας. Προβλήματα, τι να πω, θα φανεί σαν να δυσφημίζω τον τόπο μου, αλλά το κυριότερο πρόβλημα, το μεγαλύτερο πρόβλημα, περιβάλλον. Και όταν λέμε κύριε Μαυρόπουλε περιβάλλον, μιλάμε από το τι ζούμε και περπατάμε, από τον αέρα που αναπνέουμε, από το σκουπίδι που δεν καθαρίζεται, από τη συγκοινωνία η οποία μας αντιμετωπίζει ο άσταν πολίτες δεύτερης κατηγορίας, από το συγκοινωνιακό χάλι, δεν υπάρχει μια ενιαία συγκοινωνιακή μελέτη, από το... τι να σας πω τώρα, ο Ιάνουθεν του περιφερειακού περιοχή του Ευόσμου, ακόμη προς Θεού, 2019, βόθρους, υπάρχουν σημεία τα οποία υπάρχουν βόθροι, πάρκα πεταμένα, 4% είναι μόνο το ποσοστό του πρασίνου στην περιοχή μας, δίπλα μας έχουμε το στρατόπεδο Ζιάκα, εγκατελειμμένο στην τύχη του, χωματερή. Για ποιο λόγο? Οι διεκδικήσεις γίνονται με πίεση, με πίεση μπορούμε, πέρασε το ΤΑΙΠΕΔ, το ΤΑΙΠΕΔ υποτίθεται να το έδινε στη λαχαναγορά. Του ξαναπήραν πίσω την η περιοχή έχει ανάγκες ανάσας. Να γίνει ένας χώρος περιπάτων ψυχής, με γυμναστήρια, με αθλοπαιδιές, με γήπεδο. Το έχετε δει το γήπεδο Ελευθερίου Κορδελιού. Είναι ακατάλληλο. Είναι ακατάλληλο για να γίνονται εκεί. Πρέπει να αλλάξουμε όλη τη φυσιογνωμία. Εσείς λοιπόν με τον κύριο Καμαρινό φαντάζομαι ότι έχετε προτάσεις για την επόμενη μέρα, έχετε διάθεση, έχετε όρεξη και αναλογιζόμενος και τη δική σας συμμετοχή όπως και κάποιων άλλων ανθρώπων υπάρχει και η εμπειρία πλέον. Υπάρχει. Έτσι. Αυτή είναι σίγουρη και κατηθεμένη. Δηλαδή αυτή τη στιγμή θα πω κάτι πολύ που θα πονέσει ουσιαστικά εμένα. Είμαι τόσα χρόνια στην τοπική αυτοδιοίκηση και τι έκανες εσύ Πόλη Παπαβραμίδη αφού ασχολήθηκες τόσο πολύ με την τοπική αυτοδιοίκηση, για ποιο λόγο δεν έλυσες τα προβλήματα? Καταθέτω τη δική μου ευθύνη στο κομμάτι που με αναλογεί. Εγώ δεν ήμουν δήμαρχος, εγώ ήμουν όμως ένας από αυτούς που βοηθούσαν τον δήμαρχο να προχωρήσει. Υπάρχουν πάρα πολλοί παράγοντες. Κανένας δήμαρχος δεν θέλει το κακό. Κανένας. Όλοι όμως κρίνονται στο τέλος εκ του αποτελέσματος. Θεωρώ ότι ο Γιάννης ο Καμαρινός έχει αυτή τη στιγμή γύρω του ανθρώπους καταλλήλους που μπορούν να το τρέξουν το πρόγραμμα. Και κυρίως είναι άνθρωπος ο οποίος τον ενδιαφέρει το αποτέλεσμα να τελειώνουμε. Είναι άνθρωπος της αγοράς, γνωρίζει τις παθογένειες, γνωρίζει την ανθρωπογεωγραφία της περιοχής του. Έχει αυτή τη στιγμή γύρω του μία ομάδα από καταλλήλους ανθρώπους, θεωρώ, γι' αυτό και τον επέλεξα. Γι' αυτό και επέλεξα τον Γιάννη τον Καμαρινό σαν υποψήφιο δήμαρχο, ο οποίος μπορεί να λύσει τα προβλήματα της περιοχής. Μάλιστα. Θα δοκιμαστούμε. Ένα τελευταίο μήνυμα στους κατοίκους Ελευθερίου Κορδελιού και Βόσμου. Στους κατοίκους Ελευθερίου Κορδελιού έχω να πω. Αγαπήστε τον τόπο σας.
Γίνετε δημότες του χώρου στον οποίο κάθεστε. Μην έχετε τα δικαιώματα σας αλλού. Φέρτε τα δικαιώματα σας εδώ. Γίνετε εσείς δημότες, φίλοι, η αλλαγή την οποία επαγγελόμαστε όταν είμαστε καθισμένοι πού? Όχι στο καφενείο. Όχι στις συναστροφές μας. Γίνετε ενεργοί πολίτες. Βάλτε πλάτη σε όποιον θέλει, όπως είναι να λέγεται ο επόμενος δήμαρχος της Κυριακής. Βάλτε πλάτη. Καλό θα κάνετε. Κακό δεν θα κάνετε σίγουρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Μαυρόπουλο.